Κοιτάξτε πώς έρχεται και φεύγει πίσω από τον Κανωτίδη, κατεβάζει προσποιήσεις, δοκάρι και βολέα αμέσως, υπέροχη ενέργεια από την αρχή της φάσης για τους ερυθρόλευκους, που καταλήγει στον γκολ του Μπελούτσι με τον τρόπο που βλέπετε εδώ, με το δεξί τελικά. Μπελούτσι είχε ελευθερία κινήσεων, συμμετείχε σε όλες τις φάσεις. Κοιτάξτε εδώ την παλιά 40 μέτρων του Ντομή, εκπληκτική για τον Μπελούτσι. Τελευταία δευτερόλεπτα στο πρώτο μέρος. Να ο συνδυασμός και η προσπάθεια για πάση στον Καλέτη που βγαίνει μόνο στις προσποιήσεις. Με το αριστερό γκολ για τον Ολυμπιακό ακριβώς 15 δευτερόλεπτα πριν λήξει το γραμμόνος του Γκαλέτη, και με το αριστερό νικάει το Ρόκα. Αργεντίνικη υπόθεση στα γκολ του Ολυμπιακού. Η προσποίηση εδώ, αφού πέφτουν όλοι πάνω του με φόρα, ο Ρομπίνιο χάνει τον αντίπαλό του και ο Γκαλέτη εκεί δεν συγχωρεί, στην περίπτωση αυτή, την άμυνα του Πανθρακικού. Ακριβώς στην τελευταία φάση του πρώτου ημιχρόνου, αφού αμέσως μετά σφύριξε τη λήξη.